Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Συζητάμε σήμερα την κύρωση της κωδικοποίησης της υφιστάμενης νομοθεσίας για την υποδοχή, τη διεθνή προστασία πολιτών τρίτων χωρών και ανιθαγενών, αλλά και την προσωρινή προστασία σε περίπτωση μαζικής εισρωής εκτοπισμένων αλλοδαπών. Η κωδικοποίηση της νομοθεσίας και η αναμόρφωση του δικαίου είναι βασικές προτεραιότητες της κυβέρνησης Κυριάκου Μητσοτάκη, ένας από τους πυλώνες του επιτελικού κράτους, καθώς αποτελούν πρακτικές καλής νομοθέτησης που ενισχύουν την αρχή της ασφάλειας του δικαίου και του κράτους δικαίου. Αντιμετωπίζοντας μάλιστα κέρια και το συνήθες φαινόμενο της πολυνομίας που πολλαπλά έχει βασανίσει τη χώρα μας. Με την πολύτιμη συνδρομή της Κεντρικής Επιτροπής Κωδικοποίησης, καταλήξαμε σε ένα σχέδιο κώδικα με το οποίο καταγράφονται σε ένα ενιαίο νομοθέτημα διασκορπισμένες διατάξεις σε νόμους που αφορούν την υποδοχή, το άσυλο και την προσωρινή προστασία. Μια διαδικασία που κληθήκαμε πρόσφατα να χρησιμοποιήσουμε λόγω της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Και απαντώντας στον πρώην Υπουργό Μεταναστευτικής Πολιτικής, κ. Βίτσα, κατατίθετος κώδικας, αλλά μπορεί φυσικά να τροποποιείται στο μέλλον με οποιοδήποτε νομοσχέδιο ή τροπολογία όταν επόμενες κυβερνήσεις κρίνουν ότι τέτοιες αλλαγές είναι απαραίτητες. Να αναφερθώ, επειδή συζητήθηκε, στο θέμα της οδηγίας του 2001 για την προσωρινή προστασία, η οποία ενσωματώθηκε στο ελληνικό δίκαιο στο 2006, αναφέρθηκε από τον κύριο Καμίνη ότι αφενός αναφέρει αυτή η οδηγία για επαναπατρισμό, ορθά αναφέρει για επαναπατρισμό, ο στόχος είναι να παράσχουμε όπου απαιτείται προσωρινή προστασία στους μαζικά εκτοπιστέντες. Ήδη θέλω να σας πω ότι έχουν αρχίσει και ξεκινάνε επαναπατρισμοί οικειοθελείς από Ουκρανούς που επιλέγουν να επιστρέψουν τη χώρα μας τους, και φυσικά δεν μπορούσε να αλλάξει τίποτα σε αυτό το προεδρικό διάταγμα γιατί αφορά ενσωμάτωση οδηγίας και σήμερα μιλάμε για κώδικα. Γενικά χαρακτηριστικά της προτινόμενης κωδικοποίησης είναι η κατάστρωση του κειμένου του κώδικα σύμφωνα με το είδος των κωδικοποιημένων διατάξεων και ανάλογα με το αντικείμενο το οποίο ρυθμίζουν, η ενσωμάτωση πίνακα περιεχομένων, η αντικατάσταση παροχημένης ορολογίας, οι ενιαίοι ορισμοί, όπως για το θέμα που ανέφερε ο κ. Φιχογιός. Προσθέθηκαν πίνακες κωδικοποιημένων διατάξεων προκειμένου να είναι σαφής η αντιστοίχηση του κάθου άνθρωπου με τον κώδικα. Μετονομάστηκαν οργανικές μονάδες του Υπουργείου, επικαιροποιήθηκαν ονομασίες και τίτλοι Υπουργείων και Υπηρεσιών. Επιλέξαμε να μην συμπεριλάβουμε στον κώδικα δικονομικές και γενικές οργανωτικές διατάξεις, παραδείγματος χάρη για τη λειτουργία της αργής προσφυγών, που αναφέρθηκε ο κ. Καμίνης. Με ρωτήσατε αν θα γίνουν αλλαγές στην αρχή προσφυγών. Δεν θα γίνουν αλλαγές στην νομοθεσία ή στην ουσία. Έχουν τεθεί κάποια θέματα από τη φυσική ηγεσία της δικαιοσύνης σε θέματα στελέχωσης της αρχής προσφυγών και η κυβέρνηση θα εξετάζει αυτά μαζί με το συναρμόδιο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Βάσει του κώδικα, ως προς τα μέρη 1 και 5 αποτελούν τα άρθρα 1 ως 112 και 114 του 46-36 του 19, όπως ισχύουν, και στο μέρος 6 κωδικοποιούνται διατάξεις του Προεδρικού Διατάγματος 80 του 2006 για την προσωρινή προστασία. Υπήρξαν διάφορα σχόλια από συναδέλφους στη συζήτηση στην Επιτροπή και στην Ολομέλεια πάνω στο γεγονός ότι υπήρξαν πολλαπλές νομοθετήσεις τα προηγούμενα χρόνια. Το θεωρώ απόλυτα φυσιολογικό, καθώς η κρίση εξελίσσοτο, υπήρχαν νέοι παράμετροι που έπρεπε να ληφθούν υπόψη, έχουμε καταλήξει πλέον σε ένα οριστικό πλαίσιο νομοθεσίας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι και στο μέλλον δεν θα υπάρξουν αλλαγές. Σας θυμίζω ότι θα βγει σε λίγες μέρες σε δημόσια διαβούλευση το νομοσχέδιο για την Επιτροπή των Ανηλίκων, το οποίο έχει ήδη παρουσιαστεί και έχει γίνει δεκτό από το Υπουργικό Συμβούλιο. Αναφέρθηκαν κατά πόσο υπάρχουν διατάξεις νέες στην κωδικοποίηση. Δεν υπάρχουν. Παραδείγματος χάρη, ανέφερε ο ειδικός αγωνιστής του ΠΑΣΟ Κίνημα Αλλαγής για τη μεταφορά αρμοδιοτήτων στο άρθρο 65. Αυτό έχει ήδη γίνει, κύριε συνάδελφε, με το άρθρο 2 του Προεδρικού Διατάγματος 70 του 2021, το οποίο κωδικοποιείται. Τέθηκε το ερώτημα γιατί δεν περιλαμβάνει διατάξεις επιστροφής και επαναπατρισμού. Δεν εισάγονται νέες ρυθμίσεις, γίνεται αναφορά στις ρυθμίσεις που ήδη υπάρχουν και έχουν ψηφιστεί από τη Βουλή για απελάσεις και επιστροφές. Εξετάζουμε το να φέρουμε και ένα κώδικα σχετικό στη Βουλή τους επόμενους μήνες. Ήταν μια αφορμή για αρκετούς συναδέλφους να θέσουν μια γενικότερη κριτική για την πολιτική της κυβέρνησης.
Το δεδομένο πάντως είναι ότι σήμερα μιλάμε για μια διαφορετική εικόνα στο μεταναστευτικό. Μιλάμε, παραδείγματος χάρη, για 8.745 παράνομες αφίξεις το 2021 σε σχέση με 1 εκατομμύριο το 2015 ή με 72.000 το 2019. Και θέλω να τονίσω ότι συστηματικά το Υπουργείο κάθε μήνα δίνει ένα πολυσέλιδο ενημερωτικό σημείωμα και για την νόμιμη μετανάστευση και για την κατάσταση ασύλου και υποδοχής με πάρα πολύ αναλυτικά στοιχεία. Είπαν κάποιοι συνάδελφοι, δεν μας λέτε πόσοι βρίσκονται στη χώρα. Το λέμε κάθε μήνα. Αυτή τη στιγμή σε δομές φιλοξενίας στη χώρα μας βρίσκονται 21.600 ετούντες άσυλο. Πόσες αιτήσεις ασύλου εκκρεμούν? 26.453. Υπάρχουν πλέον νέα ψηφιακά συστήματα όπως το Αλκιόνι 2 και έχουμε πλέον μια ξεκάθαρη εικόνα για τη διαδικασία ασύλου και υποδοχής και έχουμε λύσει προβλήματα σαν αυτά που ανέφερε ο κύριος Μιλωνάκης στο παρελθόν, όταν υπήρχαν προφορικές βουλήσεις ασύλου και γινόταν χειρόγραφη καταγραφή. Είχε πράγματι στο παρελθόν εμφανιστεί το φαινόμενο κάποιος να υποβάλει πολλαπλές αιτήσεις ασύλου με διαφορετικά ονόματα. Πλέον με την ψηφιοποίηση της διαδικασίας, με τα δαχτυλικά αποτυπώματα, με τη χρήση του Eurodac, τέτοια φαινόμενα πλέον δεν είναι εφικτό να ξαναγίνουν. Η κωδικοποίηση συνάδει με μια συνολική πολιτική συμμαζεύματος που εφάρμοσε η κυβέρνηση με συνέπεια στο μεταναστευτικό. Μια πολιτική που έχει οδηγήσει στην ανάκτηση του ελέγχου αλλά και στην επταξία των διαδικασιών που σχετίζονται και με τη διαδικασία ασύλου και με τη διαδικασία νόμιμης μετανάστευσης. Είπαν οι βουλευτές της αξιωματικής αντιπολίτευσης αν λύσαμε το μεταναστευτικό. Και υπονοούν αν έχουμε λύσει όλα τα παγκόσμια προβλήματα, όλες τις οικονομικές ανισότητες, όλους τους πολέμους, το πρόβλημα της κλιματικής αλλαγής. Προφανώς δεν το έχουμε κάνει. Εμείς όμως τι βάλαμε ως στόχους, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν παρουσίασα για πρώτη φορά στην Ολομέλεια μετά την επανασύσταση του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου τις δικές μας προτεραιότητες? Θέσαμε δύο συγκεκριμένους και μετρήσιμους στόχους. Πρώτον, την ουσιαστική μείωση των μεταναστευτικών ροών. Και δεύτερον, τον περιορισμό, το δραστικό περιορισμό των επιπτώσεων της κρίσης στις τοπικές κοινωνίες. Αυτή ήταν η δική μας στόχη και βάσει αυτούς τους δύο στόχους ζητάμε να μας κρίνονται. Έχουμε αποσυμφορήσει δραστικά τα νησιά μας, την υπηρετική Ελλάδα, τις περιφέρειες, τις πόλεις και τις γειτονιές. Πλέον όλες οι περιφέρειες της χώρας και το Βόρειο Αιγαίο, οι αιτούντες άσυλο είναι κάτω από το 1% του πληθυσμού, ένα στόχο που είχε βάλει ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Δεν δημιουργήσαμε νέες δομές αυτά τα χρόνια. Κλείσαμε δομές. Λειτουργούσαν 121 δομές στη χώρα μας. Έχουμε κλείσει τις 87. Λειτουργούν αυτή τη στιγμή 34 δομές. Και μέσα στο 2022 στοχεύουμε να κλείσουμε και άλλες δύο. Όπως επίσης μέσα στο 2022 θα κλείσουμε, επειδή πλέον δεν τα χρειαζόμαστε, τα χιλιάδες διαμερίσματα στις πόλεις του προγράμματος Εστία. Ένα πολύ καλό πρόγραμμα, να προλάβω στελέχη της αντιπολίτευσης, το οποίο δημιουργήθηκε σε μια εποχή γενικευμένης κρίσης, αδυναμίας του εθνικού συστήματος υποδοχής να ανταπεξέλθει στις παράνομες αφίξεις. Οπότε χρειάστηκε επιπλέον πρόγραμμα, πλέον αυτό δεν χρειάζεται. Όταν αναλάβαμε τη διακυβέρνηση της χώρας τον Ιούλιο του 2019, εκκρεμούσαν στο Υπουργείο αιτήσεις ασύλου 202.497. Σήμερα, όπως σας είπα, εκκρεμούν 26.453. Στόχος μας μέσα στο 2022 να μην υπάρχουν πλέον εκκρεμότητες σε αιτήσεις ασύλου. Το οποίο σημαίνει ότι πλέον όλες οι δομές της χώρας θα είναι άδειες. Και αν όχι άδειες, θα είναι σχεδόν άδειες. Οι ροές παραμένουν ιδιαίτερα μειωμένες. Το 2021 ήταν ένα ιστορικό χαμηλό ρεκόρ. Θα αντιπαρέλθω το σχόλιο του κυρίου Ψυχογείου ως ανέκδοτο, ότι ευτυχώς λέει που δεν ήταν η Νέα Δημοκρατία το 2015. Αυτό νομίζω πρέπει να τους πείτε στους νησιώτες, στους κατοίκους των πόλεων, τους κατοίκους στην Ιδωμένη που βιώσανε τις επιπτώσεις της δικής σας πολιτικής. Είναι ξεκάθαρο ότι εφαρμόσαμε μια διαφορετική πολιτική. Η προστασία των θαλασσίων, και ναι, η χώρα μας φυσικά και έχει θαλάσσια σύνορα, όπως έχει και η Χερσαία σύνορα, απαιτεί μια διαρκή επαγρύπνηση και οξυμένα τα ανακλαστικά. Θα απαιτούσε και θα ήταν καλό να υπήρχε και η ομοθυμία από τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου,
προκειμένως όσοι εμπλέκονται στην προστασία των συνταγματικά κατοχυρωμένων συνόρων της χώρας μας να μπορούν να αφοσιωθούν απερίσπαστα στο έργο τους. Όμως το έχουν ήδη κάνει και έχουν τα αποτελέσματα που βλέπουμε σήμερα. Εμείς φυλάσσουμε τα σύνορά μας και κατ' επέκταση τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με απόλυτη προσήλωση στο εθνικό, ευρωπαϊκό, διεθνές δίκαιο και τα θεμελιώδη δικαιώματα. Και αποτέλεσμα αυτής της αυστηρής πολιτικής είναι να έχουμε τους λιγότερες πλέον απώλειες ανθρώπινης ζωής στο Αιγαίο σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Και νομίζω, άμα δείτε τα πολύ θλιβερά στατιστικά της ΗΠΑ της αρμοστίας του ΟΗΕ για τις απώλειες ανθρώπινων ζωών στη γραμμή της κεντρικής Μεσογείου, όπου δεν υπάρχει η ίδια αποτρεπτική πολιτική, θα δείτε τελικά ότι η προστασία των συνόρων παίζει καταλυτικό ρόλο στην προστασία της ανθρώπινης ζωής. Φυσικά και υπάρχει έντονη προπαγάνδα, ιδιαίτερα από τη γείτονα χώρα, στο θέμα της προστασίας των συνόρων. Αλλά εμείς θα συνεχίσουμε με αποφασιστικότητα. Προστατεύουμε τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας μας, προτάσουμε τα δίκαια στα διεθνή κοινότητα, έχουμε ως οπλοστάσιο την υφαλιότητα και το διεθνές δίκαιο. Η Ελλάδα δεν εκβιάζει και δεν απειλεί. Ομοίως η Ελλάδα δεν εκβιάζεται και δεν απειλείται και δεν διαπραγματεύεται ούτε σπιθαμή εθνικής κυριαρχίας. Αλλά και οποιαδήποτε προσπάθεια εργαλειοποίησης του ανθρώπινου πόνου, όπως βιώσαμε και στον Εύρο και στα νησιά μας το Μάρτιο του 2020. Αναφέρθηκε ότι πιθανόν η μείωση των ροών να οφείλεται στην πανδημία. Θέλω να σας πω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι ενώ εμείς είχαμε 8.745 αφίξεις το 2021, τις χαμηλότερες αφίξεις της τελευταίας δεκαετίας, η Ευρώπη συνολικά το 2021 βίωσε τις μεγαλύτερες αφίξεις από το 2017 με 57% αύξηση αφίξεων. Η Ελλάδα μείωνε 90%, η Ευρώπη συν 57%. Η φύλαξη των συνόρων είναι ένας από τους 7 πυλώνες της πολιτικής μείωσης των ροών. Ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο παίζουν και οι νέες κλειστές ελεγχόμενες δομές που ήδη λειτουργούν χωρίς προβλήματα για τις τοπικές κοινωνίες, χωρίς αντιδράσεις πλέον στη Σάμο, στην Κο και στη Λέρο. Πρόσφατα ο Πρωθυπουργός βρέθηκε στην Κο με κλιμάκιο υπουργών της Νέας Δημοκρατίας. Σε καμία συνάντησή του με τους φορείς του νησιού δεν τέθηκε θέμα μεταναστευτικού. Πριν 2, 3, 5 χρόνια, αν πήγαινε ο Πρωθυπουργός στην ΚΟ, το μοναδικό θέμα συζήτησης θα ήταν το μεταναστευτικό. Αυτές οι νέες δομές είναι σύγχρονες, είναι ασφαλείς για τους ωφελούμενους, το προσωπικό μας, την τοπική κοινωνία και αντικατέστησαν τα κύτη της ντροπής που υπήρξαν στα νησιά του Αιγαίου. Με αξιοπρέπεια και ανθρωπιά για τους ωφελούμενους, βέλτιστες συνθήκες εργασίες για το προσωπικό τους, οι μόνες δομές στην Ευρώπη που πληρούν τις πολύ αυστηρές προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Ασύλου. Αυτές οι δομές έχουν κατασκευαστεί με αποκλειστικά 100% ευρωπαϊκή χρηματοδότηση που δόθηκε ειδικά για αυτό το σκοπό και δεν θα μπορούσε, για να σας προλάβω, να χρησιμοποιηθεί αυτή η συγκεκριμένη χρηματοδότηση για οποιοδήποτε άλλο σκοπό. Γιατί η χώρα μας πλέον έχει μια αξιοπιστία απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μπορεί και λαμβάνει αυτές τις πολύ σημαντικές χρηματοδοτήσεις. Αλλά εδώ πρέπει να απαντήσουμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε ένα μύθο. Ένα μύθο που προσπαθούν να δημιουργήσουν οι βουλευτές της αντιπολίτευσης. Δήθεν για μια πολιτική εγκλωβισμού στα νησιά, δήθεν για υπερδομές. Ας δούμε τα στοιχεία. Την ημέρα των εκλογών του 2019, στα νησιά μας είχαμε 17.000 ετούντες άσυλο. Ένας στους 5 ετούντες άσυλο που ήταν στη χώρα μας, ένας στους 5 ήταν στα νησιά μας. Και τα θυμάστε, κύριοι συνάδελφοι, βλέπω αρκετούς συνάδελφους στην αίθουσα που κατοικούμε στα νησιά του Αιγαίου, τα έχουμε ζήσει δίπλα στο σπίτι μας. Σήμερα, με αυτές τις μεγάλες δομές, τις καταστροφικές δομές, σύμφωνα με τους βουλευτές της αντιπολίτευσης, έχουμε 1.746. 1.746, ένας στους 12 ετούντες άσυλο στη χώρα μας. Ένας στους 5 επί ΣΥΡΙΖΑ, με τις υπερδομές των χιλιάδων ανθρώπων στην πράξη, σε σχέση με τους 1.746 στις αξιοπρεπείς και ασφαλείς δομές που δημιουργήθηκαν επί ημερών της Νέας Δημοκρατίας.
Φυσικά και δεν είναι γιγάντιες, είναι αξιοπρεπείς. Γιγάντιες και υπερδομές ήταν οι δομές που κλείσανε. Όπως η Μόρια, όπως η δομή στο βαθύ της Σάμου, που ήταν μια ντροπή. Αυτές ήταν οι υπερδομές, κύριες και κύριοι συνάδελφοι. Και βέβαια θυμίζω, και προς τιμήν του το είπε ο κύριος Βίτσας, ότι ο γεωγραφικό περιορισμό στα νησιά, την υποχρέωση να μένουν οι ετούντες άστρες στα νησιά, τον καθιέρωσε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ. Έτσι για να θυμόμαστε. Και βέβαια η αποσυμφόρηση στα νησιά, στην υπηρετική Ελλάδα, έρχεται και στις μεγάλες πόλεις. 31 Δεκεμβρίου του 2022, σε λίγους μήνες, δεν θα υπάρχει καμία δομή ή διαμέρισμα φιλοξενίας στην Αθήνα, στο Δήμο Αθηναίων. Μια πόλη η οποία εδώ και 20 χρόνια έχει δεχθεί έντονες πιέσεις από το μεταναστευτικό. Φυσικά το μεταναστευτικό απαιτεί διεθνή συνεργασία. Και απαιτεί βέβαια και από την Τουρκία να επιστρέψει στον ευρωπαϊκό δρόμο της λογικής, να εφαρμόσει την κοινή δήλωση του 2016 και να σταματήσει τη στάση αναθεωρητισμού που τη διακατέχει αυτή τη στιγμή. Ως προς το θέμα της ασφαλούς χώρας Τουρκίας, αυτό λύθηκε το 2016 επί ΣΥΡΙΖΑ, με την κοινή δήλωση, όπου η Ευρώπη και η Ελλάδα δέχτηκε την Τουρκία ως ασφαλή χώρα και το Συμβούλιο της Επικρατείας επιβεβαίωσε αυτή τη διάσταση. Συμφωνώ βέβαια ότι η διάσταση του προβλήματος είναι ευρωπαϊκή και η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει πρωτεύοντα λόγο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στην Ευρώπη. Ξεκινήσαμε τους MED5, το θεσμό των 5 μεσογειακών χωρών στην Αθήνα το 2021. Προχτές βρεθήκαμε για τρίτη φορά, καταθέτουμε 9 κείμενα πλέον, η Ισπανία, η Ιταλία, η Κύπρος, η Μάλτα και η Ελλάδα, στο θέμα της αλληλεγγύης. Είμαστε από τους συνιδρυτές της διαδικασίας του Βίλνιους, όπου 16 κράτη-μέλη μιλάνε για την ασφάλεια των συνόρων. Και αυτή είναι η δυτή μας στόχη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στη διαπραγμάτευση. Ασφάλεια συνόρων, περιορισμένες ροές στην Ευρώπη συνολικά και αλληλεγγύη μέσα στην Ευρώπη, αυτές οι ροές να μην περιορίζονται στα σύνορα. Γιατί θα συμφωνήσω ότι υπάρχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά σήμερα. Η Ευρώπη εξακολουθεί να εφαρμόζει τη συνθήκη του Δουβλίνου, τον κανονισμό του Δουβλίνου, για τους αναγνωρισμένους πρόσφυγες από οποιαδήποτε χώρα του κόσμου, ενώ έχουμε αποφασίσει στο Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να άρουμε τα εσωτερικά σύνορα στο θέμα της Ουκρανίας. Άρα αυτές είναι οι προτεραιότητες μας στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, μείωση ροών και αλληλεγγύη, και για πρώτη φορά πλέον το κοινό ευρωπαϊκό σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου εισάγει την έννοια της αλληλεγγύης, κάτι η οποία δεν υπήρχε στο παρελθόν. Έχουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή μια πολύ καλύτερη κατάσταση στο μεταναστευτικό, με πολύ περιορισμένες ροές, με πολύ λιγότερες δομές, με ελάχιστες επιπτώσεις στις τοπικές κοινωνίες, και αυτό είναι αποτέλεσμα της συνολικής πολιτικής της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, που πλέον αναγνωρίζει σύσσωμη η ελληνική κοινωνία. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.